το πρόγραμμα ελεγχόμενης εκδίωξης των αγριόχειρων και των ημίαιμων χείρων που ζουν μέσα στο μεγάλο δάσος του Δήμου Τοπείρου περιλαμβάνει την εκδίωξή τους από το δάσος του Δήμου Τοπείρου μέσω του εκφοβισμού τους με κυνηγετικά σκυλιά. Την επιχείρηση θα αναλάβει κλιμάκιο κυνηγών αλλά και δασοφυλάκων. Ξέρετε καλά, εδώ και χρόνια ταλαιπωρούνται οι γεωργοί της περιοχής από την εισβολή των αγριόχειρων στα χωράφια τους. Τα τελευταία χρόνια, όποτε και αν πήγαινα κάτω να επισκεφτώ την περιοχή, τα χωριά τα δικά μας κοντά στον Έστω εκεί, Εράσμιο, Δέκαργο, Κρεμαστή, μπάση περιπτώσει, σε όλα αυτά τα χωριά, σε όλη αυτή την περιοχή, ακούγαμε πάντα παράπονα για τους αγριόχειρους. Βέβαια, ο κόσμος δεν ήξερε, νόμιζε ότι ο σύλλογος, ο κυνηγητικός σύλλογος, είναι υπεύθυνος εν μέρη για αυτή την κατάσταση. Εμείς καθίσαμε, συζητήσαμε με τους ανθρώπους, τους δώσαμε να καταλάβουν ότι θα είμαστε δίπλα τους σε ό,τι μας ζητηθεί. Θα αντιμετωπίζαμε από κοινού την κατάσταση και μάλιστα με ενέργειες δικές μας γίναν κάποιες συζητήσεις στο Δήμο του Πύρου, όπως επίσης παρουσιάσαμε τα γεγονότα και στους βουλευτές της περιοχής και στην περιφέρεια, και από εκεί και πέρα ξεκίνησε και μια διαδικασία και στο κοινοβούλιο από τους βουλευτές μας με ερωτήσεις γύρω από τις ζημιές που κάνανε οι αγριόχειροι στους γεωργούς. Ο Σύλλογος πάντα είναι αρρωγός στις προσπάθειες επίλυσης του θέματος. Έτσι λοιπόν, μετά από πιέσεις στην προηγούμενη κυβέρνηση, πάρθηκε μια υπουργική απόφαση που έλεγε με λίγα λόγια ότι οι κατατόπους κυνηγητικές οργανώσεις, αναγνωρισμένες κυνηγητικές οργανώσεις, σε συνεργασία με τα κατατόπους δασαρχεία, θα δώσουν μια λύση στο πρόβλημα, πρώτα δημιουργώντας μια ομάδα κρούσης, την ονομάσαμε, με την υποπτία του δασαρχείου θα μπαίναμε σε αυτές τις περιοχές που πλήττονται από αυτή την εισβολή των αγριόχειρων και με κάποιους τρόπους θα διώχναμε τα ζώα από την περιοχή. Ένας τρόπος είναι με σκύλους δίωξης και με παγάνα, χωρίς όπλα. Ένας άλλος τρόπος, εφόσον επιμέναν τα ζώα να βρίσκονται εκεί στην περιοχή, θα ήταν να κυνηγηθούν με όπλα. Όλα αυτά όμως σε συνεννόηση πάντα με το δασαρχείο και θα εκτελούμε πάντα εντολές του δασαρχείου. Έτσι λοιπόν, σαν κυνηγητικές οργανώσεις και σαν σύλλογος τοπικός, προσπαθήσαμε να δώσουμε μία λύση όσο μπορούμε και όσο περνάει από το χέρι μας στο να κυνηγηθούν αυτά τα ζώα από την περιοχή και να λυθεί το πρόβλημα αυτό εδώ. Να σημειώσουμε τέλος ότι η επίβλεψη της διαδικασίας θα γίνεται με την υποχρεωτική παρουσία δασικών υπαλλήλων του Δασαρχείου της Ξάνθης. Για την αποφυγή ατυχημάτων, το Δασαρχείο Ξάνθης είναι υποχρεωμένο να γνωστοποιεί την δραστηριότητα των συνεργείων με κάθε πρόσφορο μέσο και να ζητά τη συνδρομή όλων των εμπλεκόμενων υπηρεσιών και φορέων, όπως της αστυνομίας, του Δήμου, του Φορέα Διαχείρισης, Αγροτικών Ενώσεων και Κυνηγετικών Οργανώσεων.